Αυτό είναι το ταγκό. Που είμαστε ζευγάρια, ετερόφιλα, αγκαλιασμένα, μυρίζουμε ένα στον άλλο και κινούμαστε μαζί. Και όταν απολαμβάνουμε μαζί, απολαμβάνουμε πάρα πολλές φορές παραπάνω. Όλες οι ντάμες χαιρόντουσαν να χορεύουν μαζί του. Ήταν αυτή η κυλίτσα εδώ πέρα που ακουμπούσαν πάνω οι ντάμες και χαιρόντουσαν, δηλαδή ταξιδεύανε μαζί του. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το τάγκο είναι σαν να βρίσκονται σε ένα δικό τους κόσμο. Το τάγκο είναι μια διαδικασία, ότι δεν είναι έμαθα τάγκο. Ο Δωρής ήταν πάρα πολύ καλός σκακιστής. Ήταν club player, δηλαδή του άρεσε να μιλάει, να κάνει, να ράνει και ταυτόχρονα που παίζαμε. Μιλόγγες είναι οι βραδιές χορού του αργεντίνικου τάγκο. Είναι το πάρτι με λίγα λόγια του αργεντίνικου τάγκο. Δωρής υπήρξε μεγάλος καρδιοκατακτητής στα νιάτα του και μεγάλος bon viveur. Θα έχει πλάκα να ξεχάσω πώς λένε το χορό. Και λέω, αυτός ο χορός που βρέβεται έτσι και είναι έτσι και θυμίζει κύμα γι' αυτό. Ποιος είναι, πες, αχ, μεγάλος αγόρις μου. Έκανε τις μεγάλες παύσεις και άνοιγε την αγκαλιά του και μου έλεγε τώρα δώσε με το σώμα σου αυτό που θες να δώσεις. Σεβόταν την ντάμα, την έδινε, δεν την καταπίεζε. Ήταν τέλειος χορευτής για μένα, όριμος χορευτής. Με ενδιαφέρει η απόλαυση εκείνες τις στιγμές τώρα. Δεν το κάνω για να επιδηθώ, το κάνω γιατί μ' αρέσει τελείως. Αν δεν πάω να χορέψω κανένα 2 μέρες, λέω κάτι λείπει. Σαν να πεινάω, σαν να διψάω, κάτι.